Πολύ καλησπέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Ένας τύπος πηγαίνει στην τράπεζα και καταθέτει 300.000 ευρώ. Την άλλη Παρασκευή καταθέτει 350.000 ευρώ. Την άλλη Παρασκευή 400.000 ευρώ. Κάτσε, λέει. Ρωτάει ο διευθυντής. Με συγχωρείτε, λέει. Εντάξει, για να μην γίνουμε αδιάκριτοι, τι δουλειά κάνετε, λέει, και τόσα λεφτά, λέει, κάθε εβδομάδα? Βάζω στοιχήματα, λέει, κύριε διευθυντά. Στοιχήματα, λέει. Μάλιστα. Μπορώ να σας πω τώρα, να έρθω τη Δευτέρα και να σας πω ότι θα βάλουμε 20.000 ευρώ, ότι τα αρχή δεν τα κόψω. Μάλιστα. Εντάξει, λέει. Δευτέρα. Εντάξει. Πάει Δευτέρα, μένει μέσα, ορίστε, λέει, κοιτάξτε. Βάζει το χέρι του διευθυντής μέσα, στα αρχίδια του λέει, μια χαρά, εδώ είναι, λέει. Χαχα, τι γελάς, λέει. Μόλις έχασες 20.000. Ναι, αλλά όταν έμπαινα όμως στην είσοδο, λέει, της τράπεζας, έβαλα στίγμα 80.000, λέει, με τον κύριο, ότι θα μπω μέσα και θα με πιάσετε τα αρχίδια.